Μάθημα 1. Σχεδιασμός πάρτι. Αυτή είναι μια εξαιρετική ιδέα για ένα θέμα. Ίσως ένα μεξικάνικο θέμα θα ήταν τέλειο. Απολύτως. Τα ζωντανά χρώματα και η ζωντανή μουσική θα δημιουργούσαν μια τέτοια εορταστική ατμόσφαιρα. Ναι, και θα μπορούσαμε να ενσωματώσουμε παραδοσιακά φαγητά όπως τόκος και νότσος στο μενού. Οριστικά. Το φαγητό παίζει μεγάλο ρόλο στο να φτιάξει τη διάθεση για κάθε συγκέντρωση. Τώρα, ας σκεφτούμε τον αριθμό των προσκεκλημένων που θέλουμε να προσκαλέσουμε. Θα μας βοηθήσει να προγραμματίσουμε καλύτερα. Αυτό είναι έξυπνο. Η γνώση της λίστας καλεσμένων θα ενημερώσει τις επιλογές τροφοδοσίας και διακόσμησης μας. Ακριβώς. Θέλουμε να δημιουργήσουμε μια ευχάριστη εμπειρία για όλους όσους παρευρίσκονται. Ναι, και η συμμετοχή παιχνιδιών ή δραστηριοτήτων θα μπορούσε να κάνει το πάρτι ακόμα πιο διασκεδαστικό. Λατρεύω αυτή την ιδέα. Ας σκεφτούμε κάποιες δραστηριότητες που ταιριάζουν στο θέμα. Μάθημα 2. Περιμένει περιπέτεια. Αυτό το ταξίδι θα είναι μια περιπέτεια. Μπορώ να πω ότι θα είναι γεμάτο εκπλήξεις. Συμφωνώ απόλυτα. Τα ταξίδια είναι πάντα γεμάτα προσδόκητες στιγμές και εμπειρίες. Ναι, κάθε ταξίδι φέρνει τις δικές του προκλήσεις και χαρές. Ακριβώς. Είναι αυτές οι μικρές εκπλήξεις που συχνά γίνονται οι καλύτερες ιστορίες για να υποθούν αργότερα. Ανυπομονώ πραγματικά να δω νέα μέρη και να γνωρίσω νέους ανθρώπους. Κι εγώ. Κάθε προορισμός προσφέρει τη δική του μοναδική κουλτούρα και προοπτική. Ανυπομονώ να βυθιστώ σε αυτές τις εμπειρίες και να δημιουργήσω μόνιμες αναμνήσεις. Ας αγκαλιάσουμε κάθε στιγμή και ας αξιοποιήσουμε στο έπακρο αυτήν την περιπέτεια μαζί. Απολύτως. Εδώ είναι για να εξερευνήσετε τον κόσμο και όλα τα θαύματα του. Μάθημα 3. Ανακαλύψεις βιβλιοπωλείου. Συχνά βρίσκω μια καλή επιλογή από βιβλιοπωλεία σε όλη την πόλη. Έχουν πραγματικά τη δική τους γοητεία. Απολύτως. Υπάρχει κάτι ιδιαίτερο στην περιήγηση στα ράφια γεμάτα με ιστορίες που περιμένουν να ανακαλυφθούν. Ναι, και μερικές φορές εξερευνώ επίσης διαδικτυακά βιβλιοπωλεία για τίτλους που μπορεί να μην είναι διαθέσιμοι τοπικά. Αυτή είναι μια έξυπνη προσέγγιση. Οι διαδικτυακές επιλογές μπορούν να προσφέρουν μια ευρύτερη ποικιλία, ειδικά για εξειδικευμένα είδη. Ακριβώς. Λατρεύω τη συγκίνηση να βρίσκω ένα κρυμμένο στολίδι, είτε σε ένα φιλόξενο βιβλιοπωλείο είτε σε ένα ηλεκτρονικό κατάστημα. Είναι σαν κυνήγι θησαυρού, έτσι δεν είναι? Κάθε βιβλίο έχει τη δυνατότητα για μια νέα περιπέτεια. Στα σίγουρα. Μου αρέσει να υποστηρίζω τοπικές επιχειρήσεις, αλλά οι διαδικτυακές αγορές είναι βολικές όταν αναζητώ κάτι συγκεκριμένο. Ναι, και είναι υπέροχο που έχουμε τόσες πολλές επιλογές στη διάθεσή μας σε αυτήν την ψηφιακή εποχή. Νομίζω ότι η ανάμειξη και των δύο εμπειριών είναι ο καλύτερος τρόπος για να ικανοποιήσω τις επιθυμίες μου για ανάγνωση. Μάθημα 4. Ακούγοντας τους άλλους. Της φτώχειας, αλλά μπορούμε να ακούσουμε αυτούς που τη βιώνουν και να κατανοήσουμε τους αγώνες τους. Ναι, είναι σημαντικό να ακούτε τις ιστορίες τους. Κάθε φωνή έχει σημασία για την ευαισθητοποίηση. Μπορώ να δεσμεύσω το έθνος μας να δεσμευτεί να αντιμετωπίσει αυτά τα ζητήματα και να υποστηρίξει όσους επηρεάζονται. Αυτή είναι μια ισχυρή δήλωση. Μια συλλογική προσπάθεια μπορεί να επιφέρει σημαντικές αλλαγές. Απολύτως. Πρέπει να δημιουργήσουμε προγράμματα που βοηθούν πραγματικά τις κοινότητες που έχουν ανάγκη. Ναι, και ξεκινάμε την κατανόηση των βαθύτερων αιτιών της φτώχειας και την ακρόαση των θυγόμενων. Συμφωνώ.
Η ενασχόληση με τοπικούς οργανισμούς μπορεί να προσφέρει πολύτιμες πληροφορίες για το τι πραγματικά χρειάζεται. Είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να διασφαλίσουμε ότι οι προσπάθειές μας είναι αποτελεσματικές και ουσιαστικές. Ας σκεφτούμε μερικές πρωτοβουλίες που θα μπορούσαμε να υποστηρίξουμε για να κάνουμε τη διαφορά. Μάθημα 5. Διαμάχη αθλητών. Ο αθλητής που έκανε χρήση ναρκωτικών ήταν ο Καναδός Σπρίντερ Μπεν Τζόνσον, ο οποίος έγινε πρωτοσέλιδο μετά την νίκη του στο Σίγμα Πυρογιοτανιτάφ των 100 μέτρων. Ναι, η νίκη του επισκιάστηκε από το σκάνδαλο του ντόπινγκ, που συγκλώνησε τον αθλητικό κόσμο. Ακριβώς. Έθεσε σοβαρά ερωτήματα σχετικά με την ακεραιότητα και τη δικαιοσύνη στο στίβο. Θυμάμαι πως η αντίδραση του κοινού ήταν ανάμεικτη. Μερικοί ήταν απογοητευμένοι, ενώ άλλοι ένιωσαν απογοητευμένοι από το ίδιο το άθλημα. Απολύτως. Είναι μια υπενθύμηση του πόσο σημαντικό είναι για τους αθλητές να υποστηρίζουν τις αξίες του αθλήματος τους. Ναι, και πυροδότησε συζητήσεις σχετικά με την πίεση που αντιμετωπίζουν οι αθλητές για να αποδώσουν σε τόσο υψηλά επίπεδα. Νομίζω ότι οδήγησε επίσης σε αυστηρότερους κανονισμούς και δοκιμές στον επαγγελματικό αθλητισμό. Οριστικά. Το περιστατικό είχε μόνιμο αντίκτυπο στον τρόπο με τον οποίο αντιμετωπίζεται και διαχειρίζεται το ντόπινγκ στο στίβο. Είναι ένα περίπλοκο ζήτημα και ελπίζω οι μελλοντικές γενιές να μάθουν από αυτά τα λάθη. Μάθημα 6. Άνετο Ιταλικό μέρος. Ω ναι, το κάνω. Έχετε δοκιμάσει το Cozy Italian μέρος στην Elm Street? Έχω ακούσει υπέροχα πράγματα γι' αυτό. Τα ζυμαρικά τους υποτίθεται ότι είναι καταπληκτικά. Είναι πραγματικά. Η ατμόσφαιρα είναι ζεστή και φιλόξενη, καθιστώντας την ιδανική για ένα χαλαρό δείπνο. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Εκτιμώ ένα εστιατόριο που δημιουργεί μια άνετη γευστική εμπειρία. Απολύτως. Επιπλέον, το προσωπικό είναι πάντα φιλικό, γεγονός που προσθέτει στη συνολική απόλαυση. Αυτό είναι ένα τεράστιο συν. Η καλή εξυπηρέτηση μπορεί πραγματικά να βελτιώσει ένα γεύμα. Ναι, και έχουν μερικά νόστιμα επιδόρπια για τα οποία αξίζει να εξοικονομήσετε χώρο. Μπορώ ήδη να φανταστώ τη γεύση. Θα πρέπει να προγραμματίσουμε μια επίσκεψη μαζί κάποια στιγμή. Οριστικά. Θα ήθελα πολύ να μοιραστώ αυτή την εμπειρία μαζί σας. Είναι ένα στολίδι στη γειτονιά. Μάθημα 7. Ποιητική έμπνευση. Ο αγαπημένος μου ποιητής ήταν ο Εσχύλος. Έγραψε για θέματα που αντιχούν βαθιά στην ανθρώπινη εμπειρία. Αυτό είναι συναρπαστικό. Η ικανότητά του να αποτυπώνει βαθιά συναισθήματα στη δουλειά του είναι πραγματικά αξιοσημείωτη. Ναι, εξερεύνησε τον πόνο και την ταλαιπωρία με τρόπο που αισθάνεται τόσο διαχρονικό όσο και σχετικό. Εκτιμώ την ποίηση που μπορεί να προκαλέσει τόσο έντονα συναισθήματα. Μας συνδέει με τους δικούς μας αγώνες. Ακριβώς. Ο Εσχύλος έγραψε στον ύπνο μας πόνο που δεν μπορεί να ξεχαστεί και αυτό είναι ισχυρό. Είναι εκπληκτικό πως η τέχνη μπορεί να αντανακλά τις εσωτερικές μας μάχες και να μας βοηθήσει να τις επεξεργαστούμε. Νομίζω ότι η ποίηση έχει ένα μοναδικό τρόπο να δίνει φωνή στις ανίποτες σκέψεις και τα συναισθήματά μας. Απολύτως. Είναι μια όμορφη μορφή έκφρασης που μπορεί να έχει απήχηση σε τόσα πολλά. Ας διαβάσουμε μαζί μερικά από τα έργα του. Θα ήθελα να ακούσω τις σκέψεις σας γι' αυτό. Μάθημα 8. Οικογενειακοί δεσμοί. Γονείς 4 όμορφων και υγιών κοριτσιών, της Όλγας, της Τατιάνας, της Μαρή και... Αυτή είναι μια πολύ όμορφη οικογένεια. Πρέπει να είναι διασκεδαστικό να έχεις τόσα αδέρφια. Ναι, κάθε κόρη φέρνει τη δική της μοναδική προσωπικότητα στη δυναμική της οικογένειας.
Μπορώ να φανταστώ. Το να μεγαλώνεις με αδέρφια μπορεί να δημιουργήσει υπέροχες αναμνήσεις. Απολύτως. Υποστηρίζουν ο ένας τον άλλο μέσω του χοντρού και του λεπτού, γεγονός που ενισχύει τον δεσμό τους. Αυτό είναι τόσο σημαντικό. Η οικογένεια μπορεί να είναι πηγή αγάπης και ενθάρρυνσης σε όλη τη ζωή. Ναι. Θαυμάζω πως αντιμετωπίζουν τις προκλήσεις μαζί και γιορτάζουν ο ένας τις επιτυχίες του άλλου. Είναι όμορφο πράγμα να παρακολουθείς. Η σύνδεσή τους πρέπει να είναι απίστευτα δυνατή. Ελπίζω να δημιουργήσω μια παρόμοια ατμόσφαιρα αγάπης και υποστήριξης στη δική μου οικογένεια κάποια μέρα. Μάθημα 9. Ιστορικό πλαίσιο. Κάποτε, ούτε ένας Ευρωπαίος δεν ζούσε πουθενά στην Ήπειρο. Είναι δύσκολο να το πιστέψεις. Ναι, και το φθινόπωρο του 1786 έφτασε ένας στόλος Άγγλων απίκων, σηματοδοτώντας μια σημαντική στιγμή στην ιστορία. Απολύτως. Η άφιξή τους άλλαξε δραματικά το τοπίο και τη δυναμική της περιοχής. Είναι συναρπαστικό πως τέτοια γεγονότα διαμορφώνουν το μέλλον και επηρεάζουν τον πολιτισμό. Ναι, και οι αλληλεπιδράσεις μεταξύ επίκων και αυτόχθονων πληθυσμών είναι ένα κρίσιμο μέρος αυτής της ιστορίας. Συμφωνώ. Η κατανόηση αυτής της ιστορίας μας βοηθά να εκτιμήσουμε την πολυπλοκότητα του κόσμου μας σήμερα. Είναι σημαντικό να μαθαίνουμε από το παρελθόν για να δημιουργήσουμε ένα καλύτερο μέλλον για όλους. Οριστικά. Ας βουτήξουμε βαθύτερα σε αυτή την ιστορία και συζητήσουμε περαιτέρω τις επιπτώσεις της. Θα μου άρεσε πολύ. Η εξερεύνηση των ριζών μας μπορεί να είναι απίστευτα διαφωτιστική. Μάθημα 10. Οδηγίες μετρό. Με συγχωρείτε, ξέρετε πώς να φτάσετε στον πλησιέστερο σταθμό του μετρό? Ναι. Είναι μόλις μερικά τετράγωνα μακριά. Θα θελήσετε να κατευθυνθείτε σε αυτόν τον δρόμο. Είναι υπέροχο να το ακούς. Υπάρχουν συγκεκριμένα ορόσημα που πρέπει να αναζητήσω. Ναι, μόλις περάσετε την καφετέρια, στρίψτε αριστερά στα φανάρια και θα το δείτε ακριβώς εκεί. Τέλειος. Είναι πάντα χρήσιμο να έχετε σαφείς οδηγίες κατά την πλοήγηση σε μια νέα περιοχή. Απολύτως. Τα μέσα μαζικής μεταφοράς μπορεί να είναι δύσκολα αν δεν είστε εξοικειωμένοι με τις διαδρομές. Εκτιμώ τη βοήθειά σας. Θέλω να διασφαλίσω ότι θα προλάβω το τρένο μου στην ώρα μου. Κανένα πρόβλημα. Απλώς προσέχετε τα σημάδια και θα είστε εκεί σε ελάχιστο χρόνο. Ευχαριστώ και πάλι. Αισθάνομαι πολύ πιο σίγουρος για να κυκλοφορώ τώρα. Μάθημα 11. Συμβουλές μετακίνησης. Ποιες είναι οι ανησυχίες σας για τις μετακινήσεις? Φοβάμαι ότι δεν θα ταιριάξω ούτε θα καταλάβω τα τοπικά έθιμα ενώ ταξιδεύω. Αυτό είναι μια κοινή ανησυχία, αλλά να θυμάστε ότι ο καθένας έχει διαφορετικές απόψεις και εμπειρίες. Ναι, το ξέρω, αλλά μπορεί να είναι τρομακτικό να μπει σε ένα άγνωστο περιβάλλον. Απολύτως. Το να αγκαλιάζετε τις διαφορές μπορεί πραγματικά να βελτιώσει την ταξιδιωτική σας εμπειρία. Αυτό είναι αλήθεια. Υποθέτω ότι όλα έχουν να κάνουν με το να είσαι ανοιχτόμυαλος και πρόθυμος να μάθεις. Ακριβώς. Η ενασχόληση με τους ντόπιους μπορεί να προσφέρει πολύτιμες πληροφορίες που θα σας καθοδηγήσουν στην πορεία. Θα το έχω υπόψη μου και θα προσπαθήσω να προσεγγίσω νέες καταστάσεις με περιέργεια. Αυτή είναι η τέλεια στάση. Θα διαπιστώσετε ότι οι περισσότεροι άνθρωποι είναι φιλόξενοι και εξυπηρετικοί. Μάθημα 12. Τέξας πλούτος.
Είναι συναρπαστικό πως οι Τεξανοί έχουν δημιουργήσει πλούτο μέσω της διήλυσης πετρελαίου, γεγονός που οδήγησε στην ανάπτυξη των χημικών βιομηχανιών. Απολύτως. Ο αντίκτυπος αυτού του κλάδου στην τοπική οικονομία είναι αρκετά σημαντικός. Ναι, είναι αξιοσημείωτο πως ένας σπόρος μπορεί να δημιουργήσει τόσες πολλές θέσεις εργασίας και ευκαιρίες. Οριστικά. Η ανάπτυξη συνθετικών προϊόντων έχει επίσης μεταμορφώσει διάφορες αγορές. Συμφωνώ. Είναι ενδιαφέρον να δούμε πως οι καινοτομίες στη χημεία έχουν προκύψει από αυτόν τον πλούτο. Ναι, και δείχνει πόσο διασυνδεδεμένοι διαφορετικοί τομείς μπορούν να οδηγήσουν στην πρόοδο. Νομίζω ότι αυτή η ιστορία επιτυχίας υπογραμμίζει τη σημασία της επένδυσης σε τοπικές βιομηχανίες. Ακριβώς. Ανοίγει το δρόμο για μελλοντικές προόδους και βιωσιμότητα στην περιοχή. Είμαι περίεργος να δω πώς θα εξελιχθεί αυτή η βιομηχανία τα επόμενα χρόνια. Μάθημα 13. Μαγειρεύοντας με σπιραλιζέ. Έχετε χρησιμοποιήσει ποτέ σπιραλιζέ? Θεωρώ ότι μπορεί να είναι απίστευτα χρήσιμο για την παρασκευή νούντλς από κολοκυθάκια. Ναι, είναι ένα φανταστικό γκάτζετ κουζίνας. Κάνει την υγιεινή διατροφή πολύ πιο διασκεδαστική. Απολύτως. Λατρεύω το πως μετατρέπει τα λαχανικά σε νόστιμα πιάτα που μοιάζουν με ζυμαρικά. Είναι εξαιρετικό για να προσθέσετε περισσότερα λαχανικά στα γεύματά σας χωρίς να θυσιάσετε τη γεύση. Ναι, και μπορείτε να πειραματιστείτε με διαφορετικά λαχανικά για να δημιουργήσετε μοναδικά πιάτα. Ακριβώς. Τα καρότα, τα αγκούρια και οι γλυκοπατάτες λειτουργούν όμορφα με ένα σπιραλιζέ. Πάντα ψάχνω τρόπους να κάνω τα γεύματά μου πιο υγιεινά και αυτή είναι μια διασκεδαστική προσέγγιση. Οριστικά. Επιπλέον, είναι οπτικά ελκυστικό, γεγονός που κάνει το φαγητό πιο δελεαστικό. Ανυπομονώ να δοκιμάσω να φτιάξω μια πολύχρωμη σαλάτα χρησιμοποιώντας μια ποικιλία από σπυροειδή λαχανικά. Μάθημα 14. Ερωτήσεις εισιτηρίων. Αυτό είναι καλό να το γνωρίζετε. Μπορώ να χρησιμοποιήσω το ίδιο εισιτήριο για το λεωφορείο και το τρένο. Ναι, πολλά συστήματα συγκοινωνίας σας επιτρέπουν να κάνετε μεταφορά μεταξύ των δύο χρησιμοποιώντας το ίδιο εισιτήριο. Αυτό είναι βολικό. Κάνει το ταξίδι στην πόλη πολύ πιο εύκολο. Απολύτως. Απλώς φροντίστε να ελέγξετε τα χρονικά όρια χρήσης του εισιτηρίου σας. Θα το κάνω. Είναι υπέροχο να έχετε επιλογές κατά την πλοήγηση στα μέσα μαζικής μεταφοράς. Ναι, και εξοικονομεί χρόνο και χρήμα, κάτι που είναι πάντα ένα πλεονέκτημα. Εκτιμώ τις πληροφορίες. Με βοηθά να σχεδιάζω το ταξίδι μου πιο αποτελεσματικά. Οποτεδήποτε. Ας φροντίσουμε να παρακολουθούμε και τα χρονοδιαγράμματα. Καλή ιδέα. Θα ελέγξω την εφαρμογή πριν βγούμε. Μάθημα 15. Υπερνίκηση του φόβου. Μερικές φορές παλεύω με τον φόβο του άγνωστου. Μπορεί να είναι αρκετά τρομακτικό. Το καταλαβαίνω. Πολλοί άνθρωποι αισθάνονται το ίδιο όταν έρχονται αντιμέτωποι με νέες καταστάσεις. Έχετε κάποια συμβουλή για τη διαχείριση αυτού του φόβου όταν εμφανίζεται? Ναι, θεωρώ ότι η αγκαλιά της αβεβαιότητας μπορεί να βοηθήσει. Συχνά οδηγεί σε προσωπική ανάπτυξη. Αυτό είναι ένα καλό σημείο. Υποθέτω ότι το να βγω έξω από τη ζώνη ανεσής μου μπορεί να οδηγήσει σε νέες εμπειρίες. Ακριβώς. Είναι σημαντικό να υπενθυμίζετε στον εαυτό σας ότι είναι εντάξει να νιώθετε φόβο μερικές φορές. Ναι,
και η εστίαση στα πιθανά θετικά αποτελέσματα μπορεί να αποτελέσει κίνητρο. Απολύτως. Προτείνω επίσης να μιλήσετε για τους φόβους σας με κάποιον που εμπιστεύεστε. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Το να μοιράζομαι τις σκέψεις μου μπορεί να μειώσει το βάρος. Μάθημα 16. Οικολογικές επιλογές. Η μετάβαση σε επαναχρησιμοποιούμενες σακούλες για ψώνια και μπουκάλια νερού είναι μια καλή αρχή για τη μείωση των απορριμμάτων. Απολύτως. Είναι μια απλή αλλαγή που μπορεί να έχει μεγάλο αντίκτυπο στο περιβάλλον. Ναι, και ενθαρρύνει τους άλλους να σκεφτούν και τις καταναλωτικές τους συνήθειες. Πραγματικά κάνει. Οι μικρές ενέργειες μπορούν να εμπνεύσουν μια μεγαλύτερη κίνηση προς τη βιωσιμότητα. Συμφωνώ. Επιπλέον, τα επαναχρησιμοποιήσιμα αντικείμενα συχνά εξοικονομούν χρήματα μακροπρόθεσμα. Αυτό είναι αλήθεια. Είναι μια φιλική προς το περιβάλλον και οικονομικά αποδοτική προσέγγιση στην καθημερινή ζωή. Αισθάνομαι κίνητρο να κάνω πιο βιώσιμες επιλογές στην καθημερινή μου ρουτίνα. Αυτό είναι υπέροχο. Κάθε μικρή προσπάθεια μετράει για την προστασία του πλανήτη μας. Ας κρατάμε ο ένας τον άλλον υπεύθυνο καθώς κάνουμε αυτές τις αλλαγές μαζί. Μάθημα 17. Χρηματοκιβώτια. Τέλειος. Μπορώ να αποθηκεύσω οποιαδήποτε πολύτιμα αντικείμενα στο χρηματοκιβώτιο. Ναι, γι' αυτό ακριβώς έχω σχεδιαστεί. Είναι ένας ασφαλής τρόπος να προστατεύσετε τα τιμαλφή σας. Αυτό είναι καθησυχαστικό. Θα ένιωθα πολύ πιο ασφαλής γνωρίζοντας ότι τα σημαντικά εγγραφά μου είναι ασφαλή. Απολύτως. Είναι μια εξαιρετική επιλογή για πράγματα όπως κοσμήματα, διαβατήρια και νομικά έγγραφα. Συμφωνώ. Επιπλέον, τα κρατά μακριά από πιθανή κλοπή ή ζημία στο σπίτι. Ακριβώς. Απλώς φροντίστε να κρατάτε αρχείο με αυτά που αποθηκεύετε εκεί. Καλή ιδέα. Θα δημιουργήσω μια λίστα για να βεβαιωθώ ότι θυμάμαι όλα όσα έχω τοποθετήσει μέσα. Αυτό είναι έξυπνο. Θα διευκολύνει την πρόσβαση στα στοιχεία σας όταν χρειάζεται. Χαίρομαι που το συζητήσαμε. Είναι σημαντικό να προστατεύουμε σημαντικά υπάρχοντα. Μάθημα 18. Νομικά θέματα. Η πλημμύρα κατέθεσε μήνυση στα Αμερικανικά δικαστήρια βάσει του νόμου περί αντιμονοπολιακής νομοθεσίας Sherman, ο οποίος καθιστά παράνομο για οποιαδήποτε επιχείρηση να. Ναι, αυτή η πράξη είναι σημαντική για τη ρύθμιση των μονοπωλιακών πρακτικών και τη διασφάλιση θεμιτού ανταγωνισμού. Απολύτως. Είναι σημαντικό για τη διατήρηση μιας υγιούς οικονομίας και την προστασία των δικαιωμάτων των καταναλωτών. Συμφωνώ. Η κατανόηση αυτών των νόμων είναι ζωτικής σημασίας τόσο για τις επιχειρήσεις όσο και για τους καταναλωτές. Ναι, και είναι ενδιαφέρον να δούμε πώς εξελίσσονται αυτοί οι κανονισμοί με την πάροδο του χρόνου. Οριστικά. Το νομικό τοπίο μπορεί να αλλάξει με βάση τις νέες προκλήσεις και τη δυναμική της αγοράς. Νομίζω ότι είναι απαραίτητο για όλους να γνωρίζουν τα δικαιώματά τους στην αγορά. Απολύτως. Η γνώση είναι δύναμη, ειδικά όταν πρόκειται για νομικά θέματα. Ας συνεχίσουμε να συζητάμε αυτά τα θέματα. Είναι ζωτικής σημασίας για την κατανόηση της οικονομίας μας. Μάθημα 19. Συνδέσεις κοινότητας. Το να νιώθουμε ο ένας τον πόνο του άλλου και να μοιραζόμαστε ο ένας τις ευλογίες του άλλου είναι το νόημα της κοινότητας. Απολύτως. Είναι σημαντικό να στηρίζουμε ο ένας τον άλλον τόσο σε προκλήσεις όσο και σε γιορτές. Ναι, και κάνοντας το λογικά, ειλικρινά και δίκαια ενισχύει τους δεσμούς μας.
Συμφωνώ. Δημιουργεί μια αίσθηση του ανήκειν και της εμπιστοσύνης στην κοινότητα. Είναι συγκινητικό να βλέπεις ανθρώπους να έρχονται μαζί για να βοηθήσουν ο ένας τον άλλον. Οριστικά. Οι πράξεις καλοσύνης μπορούν να έχουν ένα κυματιστικό αποτέλεσμα, εμπνέοντας άλλους να συνεισφέρουν. Πιστεύω ότι η ενίσχυση αυτών των συνδέσεων είναι ζωτικής σημασίας για μια κμάζουσα κοινωνία. Ναι. Ας βρούμε τρόπους να αλληλεπιδράσουμε περισσότερο με την κοινότητά μας και να έχουμε θετικό αντίκτυπο. Είμαι επί του σκάφους. Μαζί, μπορούμε να δημιουργήσουμε ένα πιο συμπονετικό περιβάλλον. Μάθημα 20. Υγιείς επιλογές. Τα κατεψυγμένα μούρα είναι μια εξαιρετική προσθήκη στα σμούδις πρωινού. Προσθέτουν τόσο γεύση όσο και θρεπτική. Ναι, είναι νόστιμα και γεμάτα με βιταμίνες, καθιστώντας τα μια τέλεια επιλογή. Πιστεύετε ότι πρέπει να έχω κάποια βασικά προϊόντα για υγιεινά γεύματα? Απολύτως. Συνιστώ να έχετε μαζί σας δημητριακά ολικής αλέσεως όπως κοινόα και καστανό ρύζι. Καλό ακούγεται. Είναι ευέλικτα και μπορούν να χρησιμοποιηθούν σε πολλά διαφορετικά πιάτα. Ναι, και μην ξεχνάτε τα φασόλια. Είναι φανταστικά για πρωτεΐνη και φυτικές ίνες. Υπέροχο σημείο. Λατρεύω το πόσο εύκολο είναι να ενσωματωθούν σε σαλάτες και σούπες. Ακριβώς. Το παν είναι να διατηρείτε ένα καλά εφοδιασμένο ντουλάπι για να κάνετε το υγιεινό μαγείρεμα βολικό. Σίγουρα θα ακολουθήσω τις συμβουλές σας και θα εφοδιαστώ με αυτά τα απαραίτητα. Μάθημα 21. Ψώνια παντοπολίου. Κανένα πρόβλημα. Υπάρχει κάτι άλλο στη λίστα σας για ψώνια? Ναι, χρειάζομαι λίγο κοτόπουλο για δείπνο. Είναι βασικό στοιχείο στην προετοιμασία του γεύματός μου. Ακούγεται νόστιμο. Το κοτόπουλο είναι τόσο ευέλικτο και μπορεί να χρησιμοποιηθεί σε τόσα πολλά πιάτα. Απολύτως. Μου αρέσει το πώς μπορώ να το ψήσω, να το ψήσω ή να το τηγανίσω με διάφορες γεύσεις. Ναι, και συνδυάζεται καλά με διαφορετικές πλευρές, καθιστώντας εύκολη τη δημιουργία ισορροπημένων γευμάτων. Ακριβώς. Σκέφτομαι να φτιάξω ένα κοτόπουλο με λεμόνι απόψε. Είναι ένα από τα αγαπημένα μου. Αυτό ακούγεται καταπληκτικό. Τα φρέσκα βότανα μπορούν πραγματικά να ανεβάσουν τη γεύση οποιοδήποτε πιάτου. Ναι. Θα πάρω λίγο όσο είμαστε στο κατάστημα για να βελτιώσω τη συνταγή. Φοβερή ιδέα. Ας κάνουμε αυτό το ταξίδι για ψώνια ευχάριστο και παραγωγικό. Μάθημα 22. Απόδραση το Σαββατοκύριακο. Γεια, λαχταρούσα ένα διάλειμμα. Τι θα λέγατε να σχεδιάσετε μια απόδραση το Σαββατοκύριακο για να ανανεωθείτε? Ακούγεται σαν φανταστική ιδέα. Μία μικρή απόδραση μπορεί πραγματικά να μας βοηθήσει να χαλαρώσουμε και να ανανεώσουμε το μυαλό μας. Ακριβώς. Νομίζω ότι θα ήταν ωραίο να εξερευνήσετε κάπου νέο και να απολαύσετε το τοπίο. Ναι, και θα μπορούσαμε να δοκιμάσουμε κάποια τοπική κουζίνα και δραστηριότητες όσο είμαστε εκεί. Λατρεύω την ιδέα της ανακάλυψης κρυμμένων πολύτιμων λίθων και ίσως ακόμη και την πεζοπορία ή την επίσκεψη σε μια παραλία. Απολύτως. Η φύση έχει τον τρόπο να αναζωογονεί τη διάθεσή μας, ειδικά μετά από μια κουραστική εβδομάδα. Ας εξετάσουμε ορισμένες τοποθεσίες. Έχω ακούσει ότι τα βουνά είναι όμορφα αυτή την εποχή. Αυτό θα ήταν τέλειο. Ο καθαρός αέρας και η εκπληκτική θέα είναι αυτό που χρειαζόμαστε. Θα ψάξω κάποιες επιλογές και μπορούμε να οριστικοποιήσουμε τα σχέδια μας σύντομα. Μάθημα 23. Έτοιμα παραλαβής. Έχω τελειώσει με την αγορά μου. Μπορώ να έχω μια απόδειξη, παρακαλώ?
Σίγουρα. Εδώ είναι η απόδειξή σας. Είναι πάντα καλό να το κρατάτε για τα αρχεία σας. Σας ευχαριστώ. Μου αρέσει να το έχω σε περίπτωση που χρειαστεί να επιστρέψω κάτι αργότερα. Αυτή είναι μια έξυπνη κίνηση. Είναι πάντα καλύτερο να είστε προετοιμασμένοι, ειδικά με τις αποδείξεις. Ακριβώς. Έμαθα το μάθημά μου αφού ξέχασα να ζητήσω ένα πριν. Μπορεί να είναι δύσκολη η διευθέτηση των πραγμάτων χωρίς την κατάλληλη τεκμηρίωση. Ναι, είναι πολύ πιο εύκολο όταν όλα είναι οργανωμένα και τακτοποιημένα. Σύμφωνος. Χρειάζεστε κάτι άλλο για βοήθεια σήμερα? Όχι, νομίζω ότι είμαι έτοιμος. Ευχαριστώ για τη βοήθειά σας. Μάθημα 24. Πολιτιστική κουζίνα. Ξέρετε, πολλά εστιατόρια ειδικεύονται σε πιάτα που ανήκουν σε μια συγκεκριμένη εθνικότητα. Ναι, είναι συναρπαστικό πως το φαγητό μπορεί να αντικατοπτρίζει τον πολιτισμό και τις παραδόσεις ενός τόπου. Μου αρέσει να δοκιμάζω διαφορετικές κουζίνες. Το καθένα προσφέρει μια μοναδική γεύση και εμπειρία. Απολύτως. Είναι σαν να ταξιδεύετε χωρίς να φύγετε από την πόλη σας όταν γευματίζετε σε αυτά τα μέρη. Ακριβώς. Μπορείτε να εξερευνήσετε τον κόσμο μέσω του φαγητού και ανοίγει το μυαλό σας σε νέους πολιτισμούς. Συμφωνώ. Επιπλέον, τα στυλ μαγειρέματος και τα συστατικά ποικίλουν τόσο πολύ. Είναι πάντα συναρπαστικό να ανακαλύπτεις. Ας προγραμματίσουμε μια γαστρονομική περιήγηση. Μπορούμε να δοκιμάσουμε μια ποικιλία από πιάτα από διαφορετικά εστιατόρια. Φαίνεται νόστιμη ιδέα. Το ανυπομονώ ήδη. Και εγώ. Η εξερεύνηση νέων γεύσεων μαζί θα είναι πολύ διασκεδαστική. Μάθημα 25. Δημιουργικές συνεισφορές. Είμαστε τυχεροί που έχουμε δημιουργικούς ανθρώπους που μοιράζονται τα δώρα τους μαζί μας μέσω της τέχνης και της παράστασης. Απολύτως. Τα ταλέντα τους εμπλουτίζουν τη ζωή μας και μας εμπνέουν με πολλούς τρόπους. Ναι, είτε μέσω της μουσικής, της ζωγραφικής ή της γραφής, η δημιουργικότητα έχει βαθύ αντίκτυπο. Συμφωνώ. Μπορεί να φέρει κοντά κοινότητες και να πυροδοτήσει σημαντικές συζητήσεις. Ακριβώς. Η τέχνη έχει έναν τρόπο να εκφράζει συναισθήματα και ιδέες που μερικές φορές οι λέξεις δεν μπορούν να συλλάβουν. Επιπλέον, μας ενθαρρύνει να σκεφτόμαστε έξω από το κουτί και να βλέπουμε τον κόσμο διαφορετικά. Ας υποστηρίξουμε τους ντόπιους καλλιτέχνες παρακολουθώντας τις εκθέσεις ή τις παραστάσεις τους. Είναι σημαντικό να δώσεις πίσω. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Η ενασχόληση με την τοπική δημιουργική μας κοινότητα είναι ένας θαυμάσιος τρόπος να δείξουμε εκτίμηση. Είμαι ενθουσιασμένος που βλέπω ότι ταλέντο υπάρχει εκεί έξω που περιμένει να ανακαλυφθεί. Μάθημα 26. Συμβουλές διαχείρισης χρόνου. Ποιο είναι το μυστικό σας για αποτελεσματική διαχείριση χρόνου? Φαίνεται ότι τα χειρίζεσαι όλα τόσο καλά. Δίνω προτεραιότητα στις εργασίες και βάζω εφικτούς στόχους κάθε μέρα για να μείνω σε καλό δρόμο. Αυτή είναι μια έξυπνη στρατηγική. Ο διαχωρισμός των εργασιών σε διαχειρίσιμα βήματα το καθιστά λιγότερο συντριπτικό. Ακριβώς. Φροντίζω επίσης να διαθέτω συγκεκριμένα χρονικά διαστήματα για κάθε εργασία, κάτι που με βοηθάει να εστιάσω. Θα έπρεπε να αρχίσω να το κάνω αυτό. Μερικές φορές αποσπώ την προσοχή μου και χάνω τα μάτια μου τι πρέπει να κάνω. Ναι, η ελαχιστοποίηση των περισπασμών είναι το κλειδί. Προσπαθώ να δημιουργήσω ένα γαλήνιο περιβάλλον ενώ εργάζομαι. Αυτό είναι ένα υπέροχο σημείο. Θα βρω έναν ήσυχο χώρο για να αυξήσω την παραγωγικότητά μου.
Και μην ξεχνάτε να κάνετε διαλύματα. Είναι απαραίτητα για τη διατήρηση της ενέργειας και της εστίασης. Σίγουρα θα το ενσωματώσω. Ευχαριστώ για τις χρήσιμες συμβουλές. Μάθημα 27. Ανάλυση ανταγωνισμού. Θα πρέπει να αναλύσουμε τους παράγοντες πίσω από αυτό, ιδίως όσον αφορά τον ανταγωνισμό της αγοράς. Συμφωνώ, ο ανταγωνισμός μπορεί να διαδραματίσει ρόλο στη διαμόρφωση των τάσεων και των επιλογών των καταναλωτών. Ναι, η κατανόηση αυτών των δυναμικών μπορεί να μας βοηθήσει να λάβουμε τεκμηριωμένες αποφάσεις για να προχωρήσουμε. Απολύτως. Είναι σημαντικό να γνωρίζετε τι κάνουν οι άλλοι για να παραμείνετε σχετικοί και καινοτόμοι. Νομίζω ότι η έρευνα ανταγωνιστών μπορεί να προσφέρει πολύτιμες πληροφορίες για τις στρατηγικές τους. Ακριβώς. Μπορούμε να μάθουμε τόσο από τις επιτυχίες όσο και από τα λάθη τους. Ας συλλέξουμε δεδομένα και ας συζητήσουμε τα ευρήματά μας. Θα είναι ένας πολύ καλός τρόπος στρατηγικής. Ανυπομονώ να βουτήξουμε μαζί σε αυτή την ανάλυση. Και εγώ. Είναι πάντα συναρπαστικό να εξερευνάς νέες δυνατότητες ανάπτυξης. Μάθημα 28. Ταξίδι κάτω από το ποτάμι. Το ταξίδι ψηλά στο ποτάμι ήταν έντονο. Ένιωθε σαν μια αληθινή περιπέτεια. Μπορώ μόνο να φανταστώ. Η μόνη του διαφυγή ήταν κάτω από τον ποταμό Κολοράντο με μια μικρή βάρκα. Ναι, ήταν ένα τρομακτικό ταξίδι, με το ρεύμα να είναι τόσο δυνατό και απρόβλεπτο. Αυτό ακούγεται σαν μια προκλητική εμπειρία. Δεν μπορώ να πιστέψω ότι κατάφερε να το περιηγηθεί. Χρειαζόταν πολλή γενναιότητα και επιδεξιότητα για να χειριστείς τέτοιες καταστάσεις, ειδικά μόνος. Απολύτως. Είναι εμπνευσμένο να σκεφτόμαστε πως η αποφασιστικότητα μπορεί να οδηγήσει κάποιον να ξεπεράσει τα εμπόδια. Ναι, και η ομορφιά του τοπίου πρέπει να κόβει την ανάσα και να τρομάζει. Θαυμάζω αυτούς που αναλαμβάνουν τέτοιες προκλήσεις. Δείχνει πραγματικά το περιπετειώδες πνεύμα τους. Ας θυμηθούμε να εκτιμήσουμε το θάρρος που χρειάζεται για να μπείτε στο άγνωστο. Μάθημα 29. Διεθνές κίνημα. Το θέμα της διεθνούς μετανάστευσης και της μετακίνησης των αθλητών είναι όλο και πιο επίκαιρο σήμερα. Ναι, υπογραμμίζει πόσο αλληλένδετος έχει γίνει ο κόσμος μας, ειδικά στον αθλητισμό και τον πολιτισμό. Απολύτως. Επαγγελματίες και επίλεκτοι αθλητές συχνά ταξιδεύουν πέρα από τα σύνορα για να διαγωνιστούν και να επιδείξουν τα ταλέντα τους. Είναι συναρπαστικό να βλέπεις πως αυτοί οι αθλητές προσαρμόζονται σε διαφορετικά περιβάλλοντα και πολιτισμούς. Ναι, οι εμπειρίες τους μπορούν να εμπλουτίσουν όχι μόνο την προσωπική του ζωή αλλά και τις κοινότητες στις οποίες εντάσσονται. Συμφωνώ. Ενθαρρύνει μια αίσθηση παγκόσμιας ενότητας και κατανόησης μέσω κοινών παθών. Ας διερευνήσουμε πως αυτές οι κινήσεις επηρεάζουν την αθλητική βιομηχανία και τους ίδιους τους αθλητές. Ακούγεται υπέροχο σχέδιο. Η κατανόηση αυτής της δυναμικής μπορεί να προσφέρει πολύτιμες πληροφορίες. Είμαι ενθουσιασμένος να συζητήσουμε τις επιπτώσεις αυτού του θέματος και να μάθω περισσότερα μαζί. Μάθημα 30. Γονική καθοδήγηση. Επίσης, υποστηρίζουν ότι οι γονείς είναι σε θέση να εμποδίσουν τα παιδιά τους να παρακολουθούν βίαιη τηλεόραση. Ναι, η γονική καθοδήγηση είναι ζωτική σημασίας για τη διαμόρφωση του τι εκτίθενται τα παιδιά σε νεαρή ηλικία. Απολύτως. Είναι σημαντικό για τους γονείς να θέτουν όρια και να συζητούν περιεχόμενο με τα παιδιά τους. Συμφωνώ. Η κατανόηση της επίδρασης των μέσων ενημέρωσης στη συμπεριφορά των παιδιών είναι απαραίτητη για την ανάπτυξή τους. Ναι,
Και η ενθάρρυνση της κριτικής σκέψης για το τι παρακολουθούν μπορεί να οδηγήσει σε πιο υγιεινές επιλογές. Ακριβώς. Έχει να κάνει με την προώθηση της ανοιχτής επικοινωνίας μεταξύ γονέων και παιδιών. Ελπίζω περισσότερες οικογένειες να συμμετάσχουν σε αυτές τις συζητήσεις για να δημιουργήσουν ένα θετικό περιβάλλον μέσων ενημέρωσης. Οριστικά. Είναι ζωτική σημασία για τους γονείς να είναι προορατικοί στην καθοδήγηση της κατανάλωσης των μέσων ενημέρωσης των παιδιών τους. Ας διερευνήσουμε μερικές αποτελεσματικές στρατηγικές για να εφαρμόσουν οι γονείς στα σπίτια τους.